Γεια σας! Σήμερα θα αλλάξουμε σκληρό δίσκο. Σήμερα θα αντικαταστήσουμε τον σκληρό δίσκο σε μια παλαιότερη έκδοση Sony Vaio. Για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να αποκτήσουμε πρόσβαση στο σκληρό δίσκο, οπότε και θα αφαιρέσουμε το καπάκι. Ξεβιδώνουμε όλες τις βίδες που χρειάζεται. Προσεκτικά ξεβιδώνουμε το σκληρό δίσκο και τον αφαιρούμε. Τοποθετούμε το νέο δίσκο τύπου SSD για να έχουμε και μεγαλύτερες ταχύτητες. Τώρα προχωράμε στην αρμολόγηση. Ήρθε η ώρα να εγκαταστήσουμε τα Windows και να κάνουμε τα απαραίτητα updates. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe.